Παραμένουμε στις οδηγίες που είχαμε πει. Βασικά, πρώτον, μας ενδιαφέρει να μην χτυπήσει μύτη. Το δεύτερο είναι πλυσούδες και αλυφούλα, για να μην παραμείνει ανάμεσα στο διάφραγμα και το εξωτερικό μέρος, να μην παραμένουν κακαδάκια, τέτοια πράγματα, για να μην κάνουμε συμφίσεις, έτσι, γιατί αυτό αποτελεί γέφυρα και κολλάει που λέμε. Έτσι. Αυτό φέρει ουσιαστικά το περιεχόμενο με πλυσούλα και αλυφούλα. Και το τελευταίο είναι για καμιά εβδομάδα, περίπου 10 μέρες, να μην σκύβεις, να μην σηκώνεις βάρη, τέτοια πράγματα. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, σε βάζει εκτός. Σήμερα, αύριο, μεθαύριο την αντιβιωσούλα. Ναι. Έτσι. Μόνο και... αυτές τις μέρες. Μόνο. Δεν πίσω κάτι. Αν βραχεί, έχει πρόβλημα. Όχι. Να μην βραχεί. Καλό θα είναι, κοίταξε. Ντουζ. Μπαίνεις, κάνεις ντουζ κανονικά με ζεστό νερό. Τα μαλλιά πίσω. Ωραία. Τα μαλλιά προς τα πίσω. Ναι. Ή κομμωτήρι. Κυρία. Δεν είναι ένας κομμωτήρι. Έτσι. Πάω, σου κάνω και λίγο ένα μασαζάκι, μια χαρά. Εγώ τι θέλω. Θέλω το πρόσωπο θα το πλύνεις, αλλά με δροσερό νεράκι. Για πόσες μέρες αυτό? Αυτό θέλουμε καμιά 15 μέρες περίπου. Τι γίνεται. Και μετά, Και να βγει τον αρθικό γενικά, όταν υπάρχει κάποιο χτύπημα. Στραβουλάμε, ας πούμε, το πόδι μας. Θέλουμε κάποιο χρονικό διάστημα παραπάνω να αποφύγουμε το πολύ ζεστό. Εδώ έχουν γίνει αρκετά πράγματα. Δηλαδή, δεν θα χαλάσει με το χειρουργείο, αλλά μπορεί, αν βάλει ζεστό, ας πούμε, 15 μέρες μετά το χειρουργείο, να αισθανθείς σαν να φουσκώνει. Γιατί είναι σχετικά κοντά στην ημερομηνία του χειρουργείου. Δροσερό, άλλωστε πιστεύω ότι κανένας δεν πλένει κάποιος στην πραγματικότητα. Το ζεστό νερό δεν το θέλει κάποιος για το πρόσωπο. Για το κεφάλι το καταλαβαίνω και το σώμα. Το πρόσωπο με δροσερό νεράκι και σκουπίζουμε προς το παρόν τα μποναριστά. Έτσι. Είναι πολύ απλό. Μετά που θα βγάλουμε τον αρθικάκι θα είναι ακόμη πιο εύκολο. Αλλά γενικά για ένα χρονικό διάστημα γύρω στις 15-20 μέρες αποφεύγουμε αρκετά τη ζέστη. Αν ήταν καλοκαίρι, θα λέγαμε, ας πούμε, μπορείς να πας και για καφεδάκι και για βόλτα κλπ. Και στη θάλασσα πηγαίνει κάποιος το καλοκαίρι, παρότι μπορεί να έχει αρκετά υψηλή θερμοκρασία, πάει και στη θάλασσα. Μετά που βγάζουμε τον αρθικάκι, βάζεις και το κεφάλι μέσα. Αλλά ούτε βουτιά κάνεις για να μην χτυπήσεις. Είναι άλλο. Άλλο το που βάζω το κεφάλι μέσα, απαλά και κάνω το μαυροβούτι μου, και άλλο ρίχνω βουτιά, μπορεί να χτυπήσει. Ένα είναι αυτό. Και εννοείται ότι αποφεύγουμε ώρα που είναι πολύ ζέστη. Δηλαδή, αν πάει κάποιος πρωί το καλοκαίρι ή τα απογευματάκι που έχει ψιλοπέσει ο ήλιος, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι, από παράδειγμα, πάμε να πλύνουμε το δεξί ρουθουνάκι. Να πάει το νερό από την αρχή μέχρι το τέρμα. Το τέρμα είναι στο πίσω μέρος, αυτό που δείχναμε στην ενδοσκόπηση. Όλο μέχρι πίσω. Αυτό τι σημαίνει? Ότι είναι στην πραγματικότητα πολύ δύσκολο, επιστρέφοντας από το ίδιο ρουθουνάκι το νερό, να έχει καθαρίσει μέχρι τέρμα. Άρα συνήθως ή γέρνουμε λίγο το κεφάλι, κάνουμε την πλυσούλα στο πάνω ρουθούνι και βγαίνει από το κάτω, ή ρουφάμε ως εξής. Κλείνουμε το ένα ρουθούνι, όπως κάναμε προηγουμένως. Κλείνουμε το ένα ρουθουνάκι, βάζουμε εδώ το ρίχος, ξεκινάμε μια ήρεμη εισπνοή. Άρα λέμε στο νεράκι προς τα που θα πάει. Το νεράκι θα κατέβει προς τα κάτω και θα το φτύσουμε. Και τα δύο. Ναι. Τώρα κάποιοι άνθρωποι δυσκολεύονται ιδιαίτερα στο να φτύσουν το νεράκι, οπότε το καταπίνουν, αλλά εντάξει. Αλλά δεν είναι και τίποτα. Νεράκι καθαρό είναι με λίγο περιεχόμενο από τη μητούλα. Δεν είναι τίποτα. Εντάξει. Είναι σίγουρο ότι μετά που θα βγάλουμε τον αρθικάκι, μετά από κάνα 2 μέρες, θα βάζεις υπενθύμηση για να θυμάσαι να κάνεις τις πλύσεις. Γιατί θα είναι τόσο light, δεν το καταλαβαίνει ο ασθενής. Κάνουμε την επέμβαση με τέτοιο τρόπο που δεν του θυμίζει κάτι ότι έχει κάνει χειρουργείο. Δεν έχει κάτι άλλο. Τώρα χρωστάς έναν ύπνο να ξεκουραστείς καλά, εφόσον αναπνέεις τώρα από τη μύτη κανονικά και σηκώνεσαι ξεκούραστη. Από αύριο κανονικά, βολτίτσες, στον Ατάλο κλπ. Σχολή, τέτοια πράγματα.